Περπατώντας κανείς πλησίον της ακτής Δηλαβέρη στο μικρό λίμανο, σίγουρα θα αντικρίσει ένα πολυόροφο κτίριο που στέκει αγέροχα στην πλαγιά και έχει θέα προς το φαλιρικό κόλπο. Πρόκειται για το κληροδότημα του Αλέξανδρου Ζαχαρίου. Ο πολιτικός μηχανικός Αλέξανδρος Ζαχαρίου υπήρξε πολίτης της Ευρώπης του 20ου αιώνα και όντας οικονομικά αλλά και πολιτικά ισχυρός, αγόρασε μια έκταση γη στην Καστέλα όπου και έκτισε την έπαυλή του. Η επιστολή του προς τον Ελευθέριο Βενιζέλο το 1933 επιβεβαιώνει τη δυναμική του, αλλά και φανερώνει την επιχειρηματική πρόταση του προς το ελληνικό δημόσιο για μια διαφορετική αντιμετώπιση του πρώτου λιμανιού της χώρας, του Πειραιά. Μετά το θάνατό του, το οικόπεδο περνά στα χέρια του Ιδρύματος Αλέξανδρου Ζαχαρίου υπέρ απόρων καλλιτεχνών το 1942 και έκτοτε ξεκινάει η μεγαλόπνοη μετουσίωση του οράματος του θανόντος, η υλοποίηση του πρώτου πνευματικού κέντρου ελληνικού πολιτισμού. Το παλιό κτίριο γκρεμίστηκε στις αρχές της δεκαετίας του 70 και το έργο δόθηκε στον Ιωάννη Λιάπη, καθηγητή αρχιτεκτονικής του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου. Το έργο μελετήθηκε από το 1971 έως το 1972 και ο προβλεπόμενος χρόνος κατασκευής ήταν 2 χρόνια. Το πνευματικό αυτό κέντρο σχεδιάστηκε να περιλαμβάνει χώρους συνολικού εμβαδού 1.800 τετραγωνικών μέτρων που εκτείνονται σε 6 επίπεδα. Όλο το κτίριο δείχνει να αιωρείται 1,5 μέτρο πάνω από το έδαφος και η ανάβασή του είναι δυνατή και μέσω ενός εξωτερικού κλιμακοστασίου. Η σχετικά ομαλή πλαγιά που υπήρχε στο συγκεκριμένο οικόπεδο έδινε τη δυνατότητα το κτίριο να ενταχθεί στο βράχο, δημιουργώντας έναν ιδιότυπο διάλογο. Έτσι προέκυψε η ιδέα της δημιουργίας ενός ανοιχτού πεζοδρόμου που θα ένωνε το περιφερειακό της Καστέλας με την ακτή Δηλαβέρη. Στο ισόγειό του, κυρίαρχο ρόλο διαδραματίζουν η μεγάλη ράμπα που οδηγεί στο μεσοπάτωμα, οι μεγάλες στρογγυλές κολόνες καθώς και το μεγάλο ύψος. Ο τυφλός όγκος, ορατός από την όψη, θα φιλοξενούσε τη σκηνή υποστηριζόμενη από τους βοηθητικούς χώρους των καμαρινιών των καλλιτεχνών και των λουτρών. Ο πρώτος όροφος, ο οποίος προοριζόταν ως χώρος εκθέσεων γλυπτικής, είναι ένας ανοιχτός χώρος με οπτική επαφή τόσο προς την κεντρική είσοδο και στο φοαγέ, όσο και στον ορίζοντα μέσω των μεγάλων ιαλοστασίων. Για το δεύτερο όροφο είχαν μελετηθεί χώροι εκθέσεων, οι οποίοι θα εκτείνονταν σε εσωτερικούς χώρους, σε έθρια καθώς και σε υπαίθρια δώματα. Στις επόμενες στάθμες έχουν χωροθετηθεί χώροι για δισκοθήκη, βιβλιοθήκη και εστιατόριο αναψυκτήριο. Ο αρχιτέκτονας μελέτησε τις οπτικές φυγές ώστε τα ανοίγματα και η θέση του φέροντος οργανισμού να επιτρέπουν τη θέα σε 180 μοιρών. Τέλος, είχε σχεδιαστεί και η άνω είσοδος-έξοδος του κτηρίου που θα αποτελούσε την αρχή ή το τέλος της επικείμενης διαδρομής. Ο πεζόδρομος που ενώνει τις δύο περιοχές με μεγάλη υψομετρική διαφορά θα μπορούσε να αποτελέσει έναν ισχυρό κοινωνικό πυρήνα ζωτικής σημασίας για τη συνέχεια της πόλης αλλά και για το κτίριο. Συνολικά, το παρολίγο πνευματικό κέντρο του Πειραιά είναι ένα άρτιο αρχιτεκτόνημα, ιδιαίτερα καινοτόμο τόσο μορφολογικά όσο και νεολογικά, το οποίο έμεινε ως το πετονένιο κουφάρι στη συνείδηση των Πειριωτών. Η φθορά του φέροντος οργανισμού μετά από σχεδόν 40 χρόνια είναι πιθανότατα μη αποκαταστήσιμη και ο χώρος χρησιμοποιείται από αστέγους που έχουν νηστήσει παράγκες στο εσωτερικό του κτηρίου. Θα μπορούσε κανείς να κάνει λόγο για την απώλεια της πολιτιστικής προσφοράς του κληροδοτήματος Ζαχαρίου στη σημερινή εικόνα του μικρολίμανου και γενικότερα του Πειραιά.